baseline. Χαμηλά για τον Σεραφέν. Στόχα το Κασελάκη. Στόχα το Κασελάκη πάνω στον πολύ ψηλότερό του Σεραφέν. Λοιπόν, η Γαλλία παίζει με ένα ψηλό Σεραφέν και 4 παίκτες κάτω από το 1,92. Η φοβερή τάπα του Κασελάκη πάνω στον Σεραφέν. Δεν περνάει κουνούπι. Είναι ο Ετέλ του Κασελάκη. Έχουν 10 πόντους διαφορά. Λούκα στη διείσδυση και το λέει η Ελλάδα στο συντού 10. Αγκαλιά με το χρυσό. Τίποτα δεν μπορεί να μας σταματήσει. Με δεδομένο ότι οι Γάλλοι σπανίως μπορούν να παίξουν με τον χρόνο, δεν νομίζω πως μπορούν να χάσουν αυτό το χρυσό μετάλλιο. 2 φάουλ. Αλλά είναι το τέταρτο. Δεν έχει καν βολές. Θα επαναφέρει από την πλάγια γραμμή. Στο δίκτυο όπως είπαμε και γι' αυτό επειδή επιλέγουν αλλαγές όλα τα σκριν. Αποσύρει ο προπονητής ομάδας του Κώστας Μίζας στον Πόβρη που είναι ένας ψηλός παίκτης και βάζει τον Παπα-Νικολάου που παίζει στην περιφέρεια. Το Κασελάκη θέλω να πω, έκανα λάθος, θα πέσει το Κασελάκη. Τον μάρκαρε κοντός παίκτης με τις αλλαγές. Πρέπει να βάλει τον Παπα-Νικολάου για να έχει και καλύτερη συμπεριφορά όσον αφορά την πίεση. Και ίσως ζούμε με τη διαφορά σε αυτό το μέγεθος και κάποια στιγμή να παίξουμε και με 2 playmaker με τον Μάτσερ για να έχουμε καλύτερη ανταπόκριση στην πίεση των Γάλλων. Και βεβαίως όταν ο Παπα-Νικολάου έχει απέναντί του ή τον Διό ή τον Τζάκσον που είναι στο 92-68 μπορεί πολύ εύκολα και ο Παπα-Νικολάου να πάει πλάτη όπως ο Χαριζανόπουλος και να παίξει πλάτη κυρίως ο Παπα-Νικολάου κοντά στο καλάθι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή και τεχνικά και αγωνιστικά και από πλευράς σωματοδομής δεν βλέπω πώς οι Γάλλοι μπορούν να ανακόψουν την πορεία από το χρυσό. Πάντως παίζουν τον χρόνο, ρισκάρουν πάρα πολύ πλέον. Κάνανε φάουλ πριν από την επαναφορά εδώ. Θα κάνουν πολλά φάουλ από εδώ και πέρα. Δεν ξέρω να το κάνουν. Πάντως παίζουν το τελευταίο του χαρτί. Εδώ έκαναν φάουλ στα 2 και 24 πριν από την επαναφορά. Και ο Ζούγκας είναι στην άλλη πλευρά του γηπέδου για τις βολές. Ευστόχησε ήδη στην πρώτη. Έξω η δεύτερη, 81-70. 2,5 λεπτά ακόμη. Φτάσει 9 για την ελληνική ομάδα. Θέλουν γρήγορο καλάθι τώρα οι Γάλλοι. Είναι το 2 στην baseline. Βγάζει έξω τον Ονάεμπο. Ευτέλ πάει σε διείσδυση. Από κοντά το σουτ εκτός ισορροπίας είναι εύστοχο. 81-72. Κατεβάζουν τη διαφορά κάτω από τις 10. Παπα-Νικολάου. Στην άλλη πλευρά για τον Σούκα. Πρέπει να περάσουμε το κέντρο με πάσα για τον Παπά. Αυτός θα δημιουργήσει γιατί αν του κάνουν φάουλ είναι εύστοχο το κέντρο. Δεν κάνουν φάουλ. Πάντως τώρα δεν κάνουν φάουλ. Ενώ νωρίτερα έκαναν πριν από την επαναφορά. Περίεργο. Παπάς, δεν χρειάζεται να βιαστούμε. Πάσα στον Σούκα. Νέο καλάθι. Αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι το τέλειο. Και πράγματι σήμερα είναι το τέλειο μάτς από την Ελλάδα. Είναι το απόλυτο μπάσκετ. Είναι που δεν κάνουν φάουλ. Είναι ονειρεμένη η εμφάνιση, το λέμε για δεύτερη φορά. Με καταπληκτικά ποσοστά από την αρχή μέχρι το τέλος. Το μάτς έχει τελειώσει. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης στην κατηγορία των νέων ανδρών στο μπάσκετ. Το χρυσό μετάλλιο, το 8ο χρυσό μετάλλιο σε επίπεδο εθνικών ομάδων είναι στην πρωτεοδίκη μας, είναι στην συλλογή μας, είναι στο παλμαρέ μας. Κόβει για το κερασάκι στην τούρτα. Ο Γιώργος Κόβης πανηγυρίζει όπως και όλοι οι άλλοι στον ελληνικό πάγκο της Κερκίδες. 85-72, 78 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Η Ελλάδα είναι χρυσή πρωταθλήτρια. Γιατί οι Γάλλοι είπαμε από την αρχή είναι 3 παίκτες και ο Σεραφίν, 3 παίκτες από την περιφέρεια. Ο Διό, το Τζάκσον ήταν καθοριστική, ο Αρτέλ δεν ήταν τόσο καλή μέρα. Ο Σεραφίν μας βοήθησε πάρα πολύ το γεγονός ότι φορτώθηκε πολύ γρήγορα με 2 φάουλ και έτσι είχαμε μεγάλο προβάδισμα. Καλάθια τους Γάλλους, 85-74, 73 δευτερόλεπτα ακόμα. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το χρυσό για την Ελλάδα. Παπάς, στην πλάγια γραμμή, η πάσα για τον Σλούκα. Στις γωνίες θα πρώνε τώρα οι Έλληνες παίκτες. Σλούκας, στον Παπά, στις 4 γωνίες. Όλε, στις Κερκίδες, ο Σλούκας. Ο Γιαννόπουλος. Η διείσδυση και ο Σλούκας. Το rebound αλλά έχει προηγηθεί φάουλ. Δεν μετράει το καλάθι. Επιθετικό φάουλ του Σλούκα στα 54 δευτερόλεπτα. Ο Γάλλος προπονητής επέλεξε όχι μόνο τώρα στις 3 τελευταίες τελικές επιθέσεις να πιέσει πολύ χωρίς να κάνει φάουλ για να σταματήσει τον χρόνο. Έτσι όμως φτάσαμε στα 53 δευτερόλεπτα. Απορώ με τον Γάλλο προπονητή. Έσπρωξε ο Σλούκας, σωστό το επιθετικό φάουλ. Πολλές να πει 7-12. Απίστευτα πολλές ασίστ, 23-9. Και από εκεί πέρα είχε και 7 μπλοκ. Για ένα παιχνίδι απέναντι σε μια τόσο ψηλή ομάδα, εδώ το βλέπουμε. Ελάχιστες βολές, 7-9 για την Ελλάδα. Έχει πάει πολύ ψηλά στο σκορ για ένα μάτς χωρίς βολές. Σωστή παρατηρήσή του, φτάνει στους 85 πόντους και ενδεχομένως να πλησιάσει στους 90 σε ένα μάτς που σούταρε 9 βολές και αυτός σε 7. Και σε επίπεδο εθνικών ομάδων, μπορεί να κάνω λάθος, αλλά νομίζω σκεπτόμενος πολύ γρήγορα όλα τα μεγάλα μάτς,
των ελληνικών εθνικών ομάδων. Αν εξαιρέσουμε το έπος της Ιαπωνίας με την Dream Team το 195, ποτέ άλλοτε σε εμάς τόσο μεγάλη σημασία της θεσιμότητας δεν είχαμε τόσο μεγάλα ποσοστά στα σουτ και ειδικά στα τρίποντα. Από το μακρινό 87 στο τελικό με την Σοβιετική Ένωση. Στην παράταση βέβαια. Ναι. Δεν θυμάμαι το ποσοστό που είχαμε. Σήμερα έχουμε 50% στα τρίποντα. Είναι πολύ μεγάλο το 44%, είναι τεράστιο ποσοστό. Και το αν ξέρω αυτό γιατί μας έχουν πληγώσει πάρα πολλές φορές στα στοχασμούς. Τι να θυμηθούμε, Κισόν, Σουηδία, Ιταλία. Υπήρχε όμως, αν θυμάστε, και τα δύο τα τριποντικά τελείωσαν. Υπήρχε όμως και η περίπτωση με τα δύο τελευταία τρίποντα του Αλβέρτη και του Κακιούση με την Ιταλία στην Ατάλια. Του Αλβέρτη ήταν Μπάζερ Μπίτερ 84-81 και 10 δευτερόλεπτα νωρίτερα του Κακιούση. 86-76, 52 η αντιλήξη. Το σκόρα πώς πάμε να μάθουμε, δεν αλλάζει το τέλος. Ο Σλούκας στους 14, όχι τον Παπα-Νικολάου και ο Γιαννόπουλος, στους 14 και ο Κόβης, στους 10 ο Γιάνκος, στους 11 ο Κατσελάκης, ο Νάιμπο για 3, 87-79, 45 δευτερόλεπτα ακόμα. Φάουλα τον Τζάκσον στον Παπα-Νικολάου. Και ρώτησε τον Γιώργο Λιμιάτη, από το 2:50 όταν αρχίσαμε να συζητάμε για τα φάουλ, από το 2:50 είναι μόλις το δεύτερο ή τρίτο φάουλ των Γάλλων σκοπιμότητας, δηλαδή έχουν αφήσει και έχουν περάσει 2 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα, χωρίς ουσιαστικά να εκμεταλλευτούν το δυνητικό πλεονέκτημα που δίνουν τα φάουλ να παιχνιδιμάσουν στο τέλος. Αλλά βεβαίως αυτό είναι δίκο το μαχαίρι. Αν βάζει τις πολλές τελειώνει το 80-70 όταν κάνανε φάουλ οι Γάλλοι 2 και κάτι, δεν ήταν λάθος επιλογή. Είναι παραφορά. Για ενία τουλάχιστον 2 άμυνες έπρεπε να παίξουν άμυνα και όχι να πάνε στις βολές. Άσε μου κλέζαρε και μια διαφορετικό φάουλ τράβημα το Σλούκα πριν από την επαναφορά. Γιατί όπως είπα δεν ξέρουν οι άνθρωποι αυτοί να παίζουν αυτό το παιχνίδι, δεν το ξέρουν. 87-79, Τζάκσον με τον Παπα-Νικολάου μπροστά του για 3, κακός του τώρα, Γιαννόπουλος θα κρατήσει την κατοχή, Διό, κλέβει, Ερτέλ για 3, έξω. Rebound από τον Ονάεμπο, αστοχή εξ επαφής, Τζάκσον κόβει ο Παπα-Νικολάου. Με τα πόδια ο Ονάεμπο, συστό μπάσκετ στα τελευταία δευτερόλεπτα, Διό σε νέο του 3 πόντων στα 16 δευτερόλεπτα, μέσα 88-82. Παπάς, φάουλ από τον Ερτέλ στα 15,5 δευτερόλεπτα. Θα είναι οι πρώτες βολές που θα σουτάρει ο Παπάς στο παιχνίδι. Αν ευστοχίσει και στις δύο, θα είναι ο 7ος παίκτης, κάτι που σημαίνει για πρώτη φορά στο παιχνίδι της Εθνικής, 7ος παίκτης με διψήφιο αριθμό πόντων. Και βεβαίως θα οριστικοποιήσει το θέμα νίκης της Εθνικής, καθώς η διαφορά θα πάει στο 8 πόντους. Η Ελλάδα και πάλι στην κορφή της Ευρώπης στην κατηγορία των νέων ανδρών, όπως πριν από 7 χρόνια στη Λιθουανία. Τότε ήταν η παρέα του Σπανούλη, του Τζίτσι, του Ταπούτου, του Κουμπούρα, του Μισιακού, του Χαριτόγλου, του Γεωργαλή, του Κιζόγιαν, του Τσιάρα, του Κουρούση, του Τσιάκου, του Καϊμακόγλου. Υπό την καθοδήγηση του Νίκου Γερονέα. Τους 10 και ο Παπάς, 7 παίκτες με διψήφιο. Σήμερα υπό την καθοδήγηση του στρατηγού Κονταμίτα, ξανά και πάλι στην κορφή. Παπάς κόβεται από το Σεραφέν. Όλα αυτά όμως είναι λεπτομέρειες. Σήμερα ο Μάταρης, ο Μούρτος, ο Σακαλέρης, ο Παπάς, ο Γιαννόπουλος, ο Σακελαρίου, ο Παπα-Νικολάου, ο Σλούκας, ο Γιάνκοβιτς, ο Κόβιτς, ο Κατσελάκης, ο Χαριτόπουλος πρέπει και σωστά αποθεώνονται από το κοινό, το ενθουσιώδες κοινό εδώ στο Βερετό του Εθνόδου. Εδώ πανηγύριες και κερκίδες για τους χρυσούς πρωταθλητές Ευρώπης. Τρίτο μετάλλιο σε 13 μήνες για την ίδια ομάδα. Χρυσό στην Ευρώπη, στους επίπους. Ασημένει αυτό στον κόσμο και τώρα χρυσό στους νέους. Βλέπει ότι ό,τι είναι επαναφορά. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. 90-82. Ο Ερτέλ γλιστράει. Ο Τζάκσον από τη γωνία. Τέλος. Μετράει το τρίποντο. 90-85. Ο αντίθετος τρέλος χωρός των Ελλήνων διεθνών. Στο Βερετόξιο. Η Ελλάδα στην κορυφή της Ευρώπης ξανά. Το ελληνικό μπάσκετ που έχει παρελθόν, που έχει παρόν. Και σήμερα αποδεικνύει ότι έχει και μέλλον. Χρυσό μέλλον. Το καλύτερο παιχνίδι της ομάδας έγινε στο τελικό. Μόνο μια μεγάλη ομάδα με ένα μεγάλο προπονητή μπορεί να το κάνει αυτό. Και το έκανε η ελληνική ομάδα, φτάνοντας στους 90 παρακαλώ πόντους σε ένα τελικό απέναντι στην Γαλλία, από το οποίο είχε χάσει με 10 πόντους στο πρώτο γύρο. Ελλάδα-Γαλλία 90-85, πρωταθλήτρια Ευρώπης στους νέους η Ελλάδα.